μου πείτε αν μπορείτε, δεν είστε και πρόβλημα. Θα θέλαμε εμείς να ρεπιζούμε. Ποια είναι τα κριτήρια αυτού του δέντρου? Αυτό το πακέτο το κατέχει μόνο του. Και αν μπορούσαμε να το κάνουμε λίγο πιο δύσκολο, θα μπορούσα να το κάνω όλο και να το κατασκευάσουμε μαζί με την ομάδα. Όσο έχω έκθεση, έχω μεγάλα υψηλά ποσοστά. Πάμε να ξεκινήσουμε στο έργο μας. Είναι ένα τρίτροχο όχημα με αλλακτικές κινήσεις. Υπάρχουν τρεις κινήσεις επάνω. Η μία είναι με τη μηχανή εσωτερικής καύσεως που κάνει ταυτόχρονα τρεις δουλειές. Κινεί το μηχάνημα, φορτίζει την μπαταρία μας από τον ανακτήρα και συμπιέζει αέρα μέσα στο καζάνι μας. Δεύτερη κίνηση παίρνει από τον ηλεκτρισμό, από την μπαταρία συνεχούς ρεύματος και γίνεται με αυτό εδώ τον τρόπο. Και η τρίτη κίνηση είναι ο αέρας. Θα το εξηγήσω όμως γίνεται αυτό. Και η τρίτη είναι ο αέρας. Από το καζάνι μας παίρνουμε συμπιεσμένο αέρα από εδώ, βγαίνει μέσα στο καζάνι μας και με μεγάλες πιέσεις με σωλήνα μεταφοράς, ανοίγοντας τη στρόφιγγα πηγαίνει πίσω. Κάποιοι με ρωτήσανε γιατί αυτό δεν το κατασκευάσαμε με αλυσίδες. Αν το κατασκευάσαμε με αλυσίδες δεν θα έμενε ακίνητο. Γι' αυτό το κατασκευάσαμε με κουμπιά. Και για να του δώσουμε τις κινήσεις πρέπει να βγούμε επάνω, η μηχανική ενεργοποιώντας με το πόδι μας, η δεύτερη είναι με το χέρι μας και η τρίτη γίνεται με ηλεκτρικό τρόπο τεντώνοντας το λωρί. Πάμε να σας το βάλω στην πράξη. Επίσης, κοιτάξτε εδώ έχουμε κάνει και άλλη πρωτοτυπία. Ο βρύλος. Ο βρύλος του σηκώνει είναι τύπου Φόρμουλα 1. Μένει και στον έμπνευση του βρύλου. Δηλαδή, παιδεύσαμε αρκετά το μυαλό μας. Θέλω να βάλω μπροστά το κινητήρα μου. Για να προσαρμόσετε. Ναι, ναι. Πήραμε κάποιους σωλήνες. Ναι, καλκοσωλήνες. Έχει αντοχή περίπου να σηκώσει όλο το μηχάνημα που έχουμε κατασκευάσει. Και έχει μεγάλη αντοχή. 700 κιλά σπάει περίπου, νομίζω σπάει στα 850 κιλά, 900. Όχι, ηλεκτρολόγος αυτοκινήτων, είμαι, τελειώνει φανταστικό του θέμα. Θέλω να βάλω Χριστόγιος Κωνσταντίνος ονομάζομαι. Έλα το εργαλείο. Ναι. Είμαι ένα καταγωγή της μητέρας μου από την Κονοπίνα, είναι πάνω από τις κατούμας φερομένες. Ό,τι μπορείς να το ενεργοποιήσεις, θα δουλέψεις με την κινητήρα. Τα 60 κινητά, 60 χιλιόμετρα. Δεύτερη, ηλεκτρικά. Τρίτη θα τεντώσω το βορεί, είναι τεντωμένο που τη βλέπω. Και θα δώσω τώρα με αέρα, ανοίγοντας τη στρόφιγγα. Αέρα, τι αέρα? Αέρα από το καζάνι μας. Επίσης θα μου δώσετε, πιστεύω να μην σας έχω καλύψει με το καζάνι, θα σας καλύψω τώρα. Θα σας καλύψω πλήρως. Αν βάζαμε μικρότερο καζάνι δεν θα είχαμε μεγάλη αυτονομία. Αν βάζαμε μεγαλύτερο καζάνι θα είχαμε μεν αυτονομία, αλλά θα κατασκευόταν πιο μεγαλύτερο και δεν θα μπορούσε να πάει πουθενά. Δεν θα παρκάρει πουθενά. Η έξυπνη ιδέα ήταν τα ηλεκτρικά που περάσαμε επάνω. Ακόμα έχει βαλβίδα και στο φρένο. Κοιτάξτε πίσω, ανάβουν τα φώτα τα στόπ. Βάζουν μπροστά, γεμίζουν μπαταρία, γεμίζουν καζάνι. Και από θέλω να πω, από πού πήραμε την έμπνευση. Πήραμε την έμπνευση από τα υβριδικά αυτοκίνητα, το Toyota Prius και το Honda CR-V. Αλλά εμείς την προχωρήσαμε αυτή την ιδέα, του βάλαμε και αέρα επάνω.
Ναι, γίνεται από τη μηχανή. Διχρονό. Όχι, τετράχρονο συνολικό. Επίσης έχει ηλεκτρική εγκατάσταση, η οποία αυτό εδώ πέρα, το τζάμι το έχουμε βάλει για λόγους ασφαλείας. Μην μπλεχτεί κανένα ρούχο, όπως θα μπαίνουμε επάνω. Τι έκανα. Όλα τα έχω κάνει. Όλα, μαζί με την ομάδα μου. Η ομάδα σου ποια είναι? Η ομάδα μου είναι ο κύριος Πανάς και ο κύριος Νικολάου. Δουλεύαμε ακόμα βραδινές ώρες. Είμαστε 3 στην ομάδα, τα δύο έχουν πάρει μαζί γιατί... Πότε τα μηχανολόγησατε? Και εδώ έχουμε...